Αυτό έκανε. Αυτό που χτυπάει τον ταούλι και χτυπάει η ψυχή σου. Αγαπούσα τους Ρουγατσάιδες και έτρεχα από μικρός από πίσω. Να φτιάσουν σχολεία, να φτιάσουν εκκλησίες. Αυτή την αποστολή είχαν τα Ρουγατσά. Για ιερό σκοπό. Η Λιγάνα αυτή η μέρα είναι για τα Ρουγάτσα. Είναι ένα έθιμο πολύ αγαπητό στο Ρώμα. Γινόταν επί 13 ημέρες. Από την τρίτη μέρα των Χριστουγέννων μέχρι τα φώτα. Σκεφτούσαμε εμείς στις Φιλιβάμε το βράδυ. Βροχή, χιόνι, σε πόλεις, σε χωριά. Η αποστολή ήταν αυτή, 13 μέρες να τρέξεις. Πεζοπορία και χορός όλη τη μέρα. Άκουγα τη λεβεντιά. Δίνονταν τσουλιάδες και από σπίτι σε σπίτι με τα ταούλια χόρευαν. Πώς χτυπούσε την ταούλια, έτσι χόρευε και η χαντζάρα. Όταν ακούω down, πηδάει από μέσα. Είμαι σε θέση να χορεύω μέρες ολόκληρες. Πάμε καπετάνια να χορέψουμε. Πάμε να χορέψουμε. Η λέξη ρογκάτσια βγαίνει από τη λατινική λέξη ρόγο που σημαίνει ζητώ. Έχει σχέση με το ρόγα. Ρόγα σήμαινε μίσθωση. Όταν είχαμε εμείς τα πρόβατα, λέγαμε ότι με ρόγα το έχει το κουμπάτι. Στα χρόνια του Βυζαντίου, εδώ η περιοχή του Ρουμλουκιού ανήκε σε οικογένειες βυζαντινές. Οικογένεια Καβάσιλα, Σκυλίτσι, όπου υπάρχουν και τα ομώνυμα χωριά. Αυτά λοιπόν όλα τα αγροκτήματα είχαν και τους εργάτες. Υπήρχαν όμως, αν μπορούμε να το μεταφράσουμε κάτι σαν τη σημερινή αστυνομία, ήταν κάποιοι που φύλαγαν αυτά τα μέρη. Αυτοί πληρωνόταν από τους ίδιους τους κατοίκους. Το 12ήμερο των Χριστουγέννων κάνανε τη γύρα στον τόπο που φυλάγανε, ένστολοι με όπλα, τα τότε σπαθιά. Γυρνούσανε υπό τη συνοδεία ίσως και οργάνων και μαζεύανε την πληρωμή τους κατά κάποιο τρόπο. Στα χρόνια της τουρκοκρατίας πάλι κάποιοι λαογράφοι λένε ότι ήταν οι κλέφτες που ζούσαν στα γύρω βουνά. Λέγανε παππούδες μας, τα ρογκάτσια βγήκαν με ένα σκοπό. Να μαζεύουν χρήματα, να στέλνουν στον πόλεμο τότε που γινόταν και να βοηθήσουν τους Έλληνες. Αυτά βγήκαν πριν να πούμε ξελευθερωθούμε. Ήμασταν στους ζυγότους του Τούρκους εδώ πέρα. Δεν μπορούσαν να κάνουν έρανο αν δεν είχαν την άδεια από τον Μπέι που υπήρχε σε κάθε χωριό.
και είπαν ότι τα λεφτά που θα μαζεύουμε θα κάνουμε εκκλησία. Εδώ τα ρογκάτσα τότε βγήκαν με ένα σκοπό για να βοηθήσουν την εκκλησία. Για την εκκλησία στον Αγιώριο μάζευαν λεφτά. Έφτιαξαν την εκκλησία στον Αγιώριο. Τώρα, ό,τι πρόσφερε ο καθένας, γιατί είχε πατιστιάρ, καλαμπόκι εδώ, γι' αυτό έρχονταν το κάρο που πίσω με τα άλογα και μάζευαν το εισόδημα. Είχαν σιτάρ, καλαμπόκι, κρυθάρ και μάζευαν και ενισχύσαν την εκκλησία. Και έγινε η εκκλησία μας. Εκτός οι οδηγοί των αλόγων, των κάρων που ήταν 2 άτομα, 3 για να μεταφέρουν τα εισοδήματα, να φορτώσουν, να ξεφορτώσουν, ήταν και η επιτροπή της εκκλησίας. 3-4 άτομα ακολουθούσαν τα ρογκάτσα για βοηθεία, συμπαραστάτης κλπ. Πριν να πας σε ένα χωριό, ξεκινούσε πιο μπροστά η επιτροπή, πήγαινε εκεί, έβρισκε την επιτροπή εκείνου του χωριού, έβρισκε τον παπά, συζητούσαν και θέλετε να έρθουν τα ρογκάτσια εδώ να χορέψουν. Ανήγαν οι υπόκριτοι του χωριού ότι δεν σας θέλουμε, δεν πήγαιναν. Έπαιρναν εκείνον δεκτή από το χωριό. Δέχεστε. Άμα έλεγαν ναι, ναι. Άμα έλεγαν όχι, δεν πήγαιναν. Όταν αποφάσιζε ένα χωριό ότι θα βγάλει ρογκάτσια, η Επιτροπή της Εκκλησίας επέλεγε τους λεβέντες, τους ψηλούς, τους γεροδεμένους, καλές οικογένειες, χορευταράδες, μερακλίδες. Ο ροκατσάρος έπρεπε να ήταν από 17 μέχρι 30 ετών. Να έξερε χορό, να ήταν λεβέντες. Έχουν την αντοχή να μπορούν να ανταπεξέλθουν 12 μέρες. Φανταστείτε ότι χορεύανε μέσα σε βροχές, σε χιόνια, σε λάσπες από το πρωί μέχρι το βράδυ. Δεν είχε σημασία αν έβρεχε, αν δεν έβρεχε, αν χιόνιζε. Δεν υπήρχε. Το πρωί έπρεπε να βγει στο χορό. Είχαμε ας πούμε τους καπεταναρίους οι οποίοι μας δίδασκαν πάντα τι πρέπει να κάνουμε. Είχαμε μεγάλη πίστη ας πούμε, και αφοσίωση στους αρχηγούς. Ένας παλιός ρογκατσάρης μας μάζευε εκεί, μας μάθαινε το χορό το ρογκατσάρικο και έτσι ξεκινούσε. Η πρώτη μέρα που βγαίναμε, πηγαίναμε στην εκκλησία, μας διάβαζε ο παπάς την ευχή, κάναμε τον πρώτο χώρο στην εκκλησία, γυρνούσαμε την εκκλησία, σταυρώναμε την εκκλησία. Στικόταν στην άκρη του μισοχώρη, χόρευαν τα παιδιά μπροστά στην Αγία Παρασκευή, το τραγούδι «Γαλάζιος πετεινός λαλή» μέσα στην Αγία Παρασκευή. Γαλάζιος πετεινός λαλή μες στην Αγία Παρασκευή. Μόγκυλαϊδι κι τραγούδι, μόγκυλαϊδι κι λέγει, μόγκυλαϊδι κι λέγει. Κι αν ήταν κάνας μερακλής παππούς μες στην εκκλησία, έπρεπε να χορέψει πρώτα ο παππούς. Τότε το έλεγαν συγκατστό, με τα μαντήλια από εδώ και από εκεί και χόρευαν οι δυο οι παππούδες σταθμοί. Και γύρω γύρω ήταν τα ρογκάτσια. Και από εκεί και ύστερα παίρναμε το δρόμο του ακολούθου του χορού. Στον δρόμο που ξεκινούσαμε από σπίτι σε σπίτι, δεν χορεύαμε, περπατούσαμε βήμα. Όταν πηγαίναμε σε καμιά κομμόπολη και τα λοιπά, ας πούμε, εκεί υπήρχε βηματισμό. Συμβατήριο. Αυτό ήτανε. Χορεύοντας, φτάναμε στο σπίτι, το κάθε σπίτι που πηγαίναμε, τρέχαμε γύρω-γύρω, μετά πιανόμασταν και χορεύαμε το χορό του ρογκατσάριου.
Και ο καπετάνιος που ήταν αρχηγός στα Ρογκάτσα σταύρωνε το σπίτι.